Καλησπέρα σας. Είμαστε από το χώρο του συνεδρίου της τρίτης μέρας των εργασιών του συνεδρίου του Ετήσιου της ΚΕΔΕ στη Ρόδο. Έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας ο Δήμαρχος Σύρου Ερμούπολης και πρόεδρος του τοπικού παραρτήματος Κυκλάδων, ο κύριος Αλέξης Αθανασίου, ο οποίος συμμετέχει από την πρώτη μέρα στις εργασίες του συνεδρίου, εκπροσωπώντας την νησιωτική επικράτεια του Νοτιού Αιγαίου, όπου θα λέγαμε ότι έδωσε και ένα τόνο, κύριε Αθανασίου, η νησιωτικότητα σε αυτό το συνέδριο. Είχε μια συναντική παρουσία και με τις παρεμβάσεις σας και σαν ΠΕΔ και σαν δήμαρχοι. Τι αποκομίζουμε κατά την τρίτη μέρα των εργασιών που λήγουν σε λίγο οι εργασίες? Αυτό, καταρχάς σας ευχαριστώ πολύ. Αυτό που αποκομίζουμε είναι ότι αυτό που ζητάμε, δηλαδή οι νησιώτες δήμαρχοι, να ξεκινήσει να καταλαβαίνει το κεντρικό κράτος των Αθηνών ότι τα νησιά δεν μπορούν με οριζόντιες πολιτικές να αντιμετωπίζονται. Τη νησιωτικότητα την προβλέπει το Σύνταγμά μας, το είπαμε σε όλους τους τόνους. Εγώ τη θεωρώ ιδιαιτερότητα, δεν το θεωρώ πρόβλημα. Είναι μια ιδιαιτερότητα για μια χώρα, φανταστείτε μια χώρα χωρίς τα νησιά. Δεν υπάρχει αυτή η Ελλάδα. Επομένως και εμείς ζητάμε και ζητήσαν όλοι οι συνάδελφοι και σαν ΠΕΔ και οι δήμαρχοι κατά μονάδες αυτά που πρέπει να γίνουν για την νησιωτικότητα σε όλους τους τόνους από το συνέδριο της ΚΕΔΕ. Είναι γεγονός ότι τα νησιά έχουν αυτή την ιδιαιτερότητα που λέτε, αλλά και μέσα από αυτή την ιδιαιτερότητα είναι τα νησιά που δίνουν ένα πολύ μεγάλο, μια μεγάλη ανάσταση στο ΑΕΠ της χώρας. Μέσα από την τουριστική ανάπτυξη και τελικά και από τις τοποθετήσεις σας και σε επίπεδο περιφέρειας και σε επίπεδο δήμων βλέπουμε ότι είναι δυσανάλογα τα κέρδη που δίνει και αναγνώριση της πολιτείας σε σχέση με τη χρηματοδότηση που καταφθάνει στα νησιά, όπως και το θέμα της φορολόγησης με το τέλος ανθεκτικότητας, με τους τουρίστες που πληρώνουν και σε όλους τους δήμους της υπόλοιπης Ευρώπης, τους τουριστικούς, τα λεφτά αυτά πάνε στους δήμους. Και έτσι μπορούν οι τοπικοί δήμοι στη Μαγιόρκα, στη Μαδρίτη να παρέχουν υπηρεσίες, γιατί οι δήμοι σας έχουν ένα προσθετό βάρος μέσα από τον τουρισμό. Γιατί εσείς δεν επιδοτήσετε για την υπεράυξηση των εξόδων, τα καλύπτετε από ιδίους πόρους. Είναι από τα βασικά μας λοιπόν αιτήματα το τέλος ανθεκτικότητας στους δήμους, να μπορούμε να κάνουμε τις υποδομές μας ακόμα πιο δυνατές. Ακούμε αυτή την έκφραση φέρουσα ικανότητα του κάθε τόπου. Πώς μπορούμε εμείς, το Νότιο Αιγαίο των 300.000 κατοίκων, μόνιμων κατοίκων, των ηρωικών αυτών νησιωτών που μένουν ολοχρονής του χρόνου τα νησιά, όταν γεμίζουμε με 7 εκατομμύρια ή 10 εκατομμύρια επισκέπτες κάθε χρόνο, και δεν είναι μόνο για 2 μήνες αυτοί οι επισκέπτες, είναι περίπου 8 μήνες το χρόνο. Έχει μεγάλο σεζόν. Ακριβώς, σε αρκετούς προορισμούς. Δηλαδή Σαντορίνη, Μύκονο, Κό, Ρόδο, έτσι τα μεγάλα νησιά έχουν 8 μήνες και 9, μέχρι και πριν και τώρα. Επομένως αυτό που ζητάμε είναι οι πόροι που παράγονται από αυτή την επισκεψιμότητα που τη θέλουμε. Πρέπει να γίνει μια διαχείριση, διότι υπάρχει υπερκορεσμός κάποιες φορές, όλα αυτά τα προβλήματα που ακούσατε και συζητήθηκαν. Αλλά παρόλα αυτά ζητούμε αυτοί οι πόροι να μένουν στα νησιά μας, ούτως ώστε να μπορέσουμε και εμείς να ανταποκριθούμε στις υποχρεώσεις. Δεν είμαστε λοιπόν το Νότιο Αιγαίο, το είπαμε και του Υπουργού, του κ. Λιβάνιου, ο οποίος φυσικά τον ξέρει τον νησιωτικό χώρο και φυσικά ξέρει την αυτοδιοίκηση πάρα πολύ καλά. Δεν μπορεί να μας αντιμετωπίζει σαν μια περιοχή της Ελλάδος με τον πιο μικρό πληθυσμό, αν θέλετε, ενώ είμαστε με έναν πληθυσμό δυσανάλογα μεγάλο κάθε σεζόν. Αυτό φυσικά περιλαμβάνει και τα νέα τέλη για την κρουαζιέρα, τα οποία παραδείγματος χάρη σε Μύκονο και Σαντορίνη είπαν 20 ευρώ, το οποίο θα σπάει στα 3. Θα παίρνει, λέει, χρήματα το Υπουργείο Τουρισμού, θα παίρνει χρήματα το Υπουργείο Ναυτιλίας και το 1/3 θα το παίρνει ο Δήμος. Μα είναι δυνατόν? Ο πλούτος δηλαδή που παράγεται στα νησιά δεν πρέπει να πέφτει στα νησιά? Αυτά είναι τα αιτήματά μας λοιπόν. Ακριβώς. Και δεν είναι παράλογα αιτήματα. Είναι αιτήματα τα οποία, επαναλαμβάνω, το Νότιο Αιγαίο, όλο το Νότιο Αιγαίο, είναι η διεθνής μας εικόνα ουσιαστικά. Δεν πρέπει αυτό το πράγμα να το χαλάμε. Ένα σημαντικό θέμα που τέθηκε στο συνέδριο και έχει να κάνει και με τις αποφάσεις που έχει πάρει και σε επίπεδο ΠΕΔ πήρατε το Νότιο Αιγαίο, είναι το θέμα των υποχρεωτικών συνενώσεων, η πρόθεση του Υπουργείου Ενέργειας και Περιβάλλοντος, οι υποχρεωτικές συνενώσεις των ΔΕΙΑ σε όλη τη χώρα. Για το Αιγαίο, ενώ στην αρχή υπήρχε δέσμευση ότι δεν θα εξαιρεθούν τα νησιά, πλέον φημολογείται με διαρροές ότι θα γίνει η ΕΙΔΑ που λένε νήσων.
Έχετε εκφράσει την αντίθεσή σας, ομόφωνα υπέρ του Νοτιού Αιγαίου, αλλά έχει εκφράσει και το συνέδριο και μάλιστα χθες υπήρχε και μια επαναχώρηση, αλλά ακόμα δεν την έχουμε δει επί του πεδίου. Ένα σχόλιο για αυτό. Δεν ξέρω αν ήταν η παναχώρηση του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Αυτό που ξέρω είναι ότι η χθεσινή μαραθώνια συνεδρίαση στη συγκεκριμένη επιτροπή μάλλον δεν κολάκευσε το Υπουργείο Περιβάλλοντος καθόλου. Εκτέθηκαν γιατί όμως? Διότι λειτουργούν όπως το είπατε, με διαρροές. Με τις διαρροές δεν μπορείς να συζητήσεις. Πρέπει να υπάρχει ένα κείμενο αρχών και τεχνοοικονομικές μελέτες, οι οποίες να λένε γιατί οι κυκλάδες να πάνε στην ΕΙΔΑΠ. Να κάτσουμε να το συζητήσουμε, ή στην ΕΙΔΑΠ Nation. Ποια είναι η ΕΙΔΑΠ Nation? Ένα κέλυφος είναι. Δεν υπάρχει αυτή η εταιρεία. Δείτε τους ισολογισμούς της στο διαδίκτυο, υπάρχουν, δεν είναι. Αλλά εκείνη την νομίζω κρίσιμη στιγμή που και ο πρόεδρος μας της ΚΕΔΕ, ο Λάζαρος ο Κυρίζογλου, είπε ότι δεν συζητούμε, είναι δέσμη αρμοδιότητα των Δήμων η ίδρυυση. Να το πάω στο δικό μας, στην νησιωτικότητα, ο ίδιος ο Υπουργός έλεγε ότι δεν μπορούμε στα νησιά να τα συνενώσουμε, διότι έχουμε τεράστιες διαφορές. Παραδείγματος χάρη η ίδρυυση της Σύρου με την ίδρυυση της Νάξου. Εμείς έχουμε μόνο αφαλατώσεις, μόνο βιομηχανικό νερό. Η Νάξος έχει ένα μεικτό τρόπο που εξυπηρετεί τους πολίτες και τους επισκέπτες. Αντίστοιχα συμβαίνει και με τα υπόλοιπα νησιά. Μας διαχώρισαν λοιπόν, έχουμε και το εξής φαινόμενο, μας διαχώρισαν και σαν περιφέρεια. Είμαστε η περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου με την περιφερειακή ενότητα Κυκλάδων να πηγαίνει στην ΕΙΔΑΠ Nation και την περιφερειακή ενότητα Δωδεκανήσου να περιμένει σε κάνα 2 χρόνια να πάει στην ΕΙΔΑΠ Nation. Αυτά δεν είναι σωστά. Νομίζω ότι το κατάλαβαν και ο κύριος Υπουργός και η κυρία Υφυπουργός και φυσικά οι γενικοί γραμματείς που μας άκουσαν εχθές. Για να ολοκληρώσουμε έτσι την συνέντευξη, να μας πείτε και 2 λόγια για το νησί σας. Πώς πήγατε φέτος, τι στόχους έχετε? Εμείς και νέος δήμαρχος. Πήγαμε καλά τη φετινή χρονιά. Προβλήματα με τη λειψιδρία, θα σας εκμυστηρευτώ ότι ενώ έχουμε λειψιδρία μέσα από τα πιο άνυδρα νησιά των Κυκλάδων, με έπαιρναν τηλέφωνο οι δημοσιογράφοι να συζητήσουμε το θέμα και τους έλεγα σε εμάς ρέει νεράκι στις βρύσες του κόσμου, γιατί έχουμε κάνει όλη αυτή την οργάνωση με τη ΔΕΙΑ Σύρου και με τη διαχείριση που κάναμε. Πήγαμε καλά τουριστικά. Βέβαια υπάρχουν και οι φωνές που λένε ότι η τζίρη είναι πεσμένη, παρότι είχαμε παραπάνω κόσμο, είναι γεγονός. Αυτά πρέπει όλα φυσικά να τα δούμε και οι στόχοι μας ξεδιπλώνονται σιγά σιγά και με τα μεγάλα έργα που έχουμε στα σκαριά για να ξεκινήσουν από αυτό το μήνα και τον επόμενο μέχρι τη νέα σεζόν που πρέπει να δούμε το σχεδιασμό μας πάλι για να είμαστε επισκέψιμοι και φυσικά να μπορούμε να εξυπηρετήσουμε, επαναλαμβάνω, τον επισκέπτη μας. Διότι όταν ο επισκέπτης έρχεται και τη μια δεν έχει νερό, την άλλη βλέπει τα σκουπίδια βουνά στους δρόμους κλπ. Αυτό δεν μας κολακεύει σαν χώρα, όχι σαν τόπος, σαν Σύρος ή σαν Τίνος ή σαν Νάξος. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.